Μούντο Jarvan, μπορεί να παίξει και τη Lux και Caitlyn να του στάσει. Λίγο σολέ είναι εμείς άμα στα χάλια. Και το άλλο κομπλέ. Νιώθω το Caitlyn είναι πολύ useless pick. Useless. Πρώτο game στο νέο season, στο νέο map. Ιου, γιατί φαίνεται έτσι. Ιου. Α, μπλε ή πράσινο. Ξέρεις γιατί το έκαναν κόκκινο, Μπλε. Τι? Ξέρεις γιατί το έκαναν κόκκινο, Γιατί θα πάρει φέτος το πρωτάθλημα η Δεν νόξεις, δεν Liverpool. είναι. Καλά, καλά. Καλά, θα το πάρει. Αλήθεια είναι και ας το πάρει. Ας το πάρει. 1000 φορές η Liverpool μπορεί από τη City. Τώρα μεταξύ μας. Α, ερώτηση σε σένα που είσαι αυθεντικός φαν της Liverpool. Τι θα κάνεις άμα την μπορεί να αγοράσει ο Elon Musk? Θα αυτοκτονήσω. Γιατί άκουσα κάτι περίεργα και λέω, να, λέω αποκλείεται να το επιτρέψει αυτό η φαν της Liverpool. Κοίτα ρε φίλε, ο Elon Musk, τα πιστεύω του και η εξής Δεν έχουμε του. κανένα θέμα με τον άνθρωπο. Απλά νομίζω. Θα μιλήσω εγώ που δεν ξέρω, αλλά πιστεύω ότι καταλαβαίνω. Έτσι. Νομίζω ότι η ιστορία της Liverpool Ναι. δεν κολλάει. Δεν θέλει τέτοιο πράγμα. Αυτό ακριβώς ρε φίλε, δηλαδή Έτσι. η Liverpool ήταν... Σαν ομάδα, σαν ιδεολογία, σαν τα πάντα δεν της κολλάει απλά αυτό. Ναι ρε φίλε, γιατί ουσιαστικά η Liverpool σκέψου ήταν οι λιμανίσχοι, οι άνθρωποι οι οποίοι το κράτος είχε παραμελημένους, ακόμη τους έχει το Liverpool, τους έχει παραμελημένους. Ξέρω. Αυτό έλεγα και εγώ σου Και λίγο. ο Ότι Elon... η ρε φίλη Liverpool όταν ξεκίνησε δεν είναι καμία σχέση με τις άλλες ομάδες του Λονδίνου, ας πούμε, ξέρω εγώ. Καμία σχέση με Λονδίνο, αλλά Sorry. τέλος Κατάλαβες. πάντων. Γενικά είναι λόγω και του Liverpool και τα λοιπά, άλλο το Manchester και το Λονδίνο που ήταν ανέκαθεν οι αριστοκρατικές πόλεις στο τέτοιο. Το clear δεν έχει αλλάξει. Απλώς τώρα θα δίνω λίγο παραπάνω βάση στα τέτοια έτσι. Για το Fresh Blood. Ωραίο trade. Κοίτα το ADC μου, όλους παραδόξους το ψιλοπαίζει καλά. Don't bite your tongue now. Ναι, δες εδώ I'm trade wrong, που sorry. κάνω όμως. Πω φίλε. Αλήθεια το έφαγε. Πες το κεράσουμε. Είμαι ο γαμημένα καλύτερος παίκτης. Είναι insane το γεγονός ότι πλέον ό,τι και να παίζει ο Γεράσμος, είτε παίζει range, είτε παίζει melee, είτε παίζει playmakers, είτε παίζει tanks, είτε οτιδήποτε. Πάλι κερδίζω όλα τα matchups. Απλά ποιο είναι το θέμα, ότι οι άλλοι δεν ξέρουν να παίζουν όταν παίζω εγώ τα ranged. Τι, Αυτό είναι το top κάτω. Ναι, το top ήταν. Άρχισε λίγο στο clear μου, αλήθεια είναι. θα μπορούσες βασικά να παθάρεις προς bot side, Αντώνη, εδώ πέρα, αυτό ήταν το μόνο foul που έκανες. Είχανε ward και αυτό με είδανε. Ω, flash. Γαμό. Δεν πειράζει, Αντώνη. Ξεκινάνε με handicap. Α, και λίγο μετά πήρε το κιλό σου. Και μου πήρε και το blue buff. Και τώρα σκοτώνω στο top. Ωραία, το έπαιξε. Δεν έχει πάει στο budget ακόμα. Όχι, όχι. What? Σκοτώνουμε νομίζω bot. Όχι.
Το πουσάρει οι άλλοι. Αν πούσε προς εμάς σκοτώνουν. Τέτοιο τέτοιο, μπορώ να πει για counter gank. Ναι, μπορείς. That tasted purple. Suddenly incoming. Ναι, μπορείς να ακολουθήσεις. Ωραίος. Flash. Πάει δίπλα. Θα το φλασάρω. Άμα δικαιώτα μου πέθανε. Φεύγω. Αφήστε με. Μου το ξώστη. Μπράβο ρε! Ο Τζάρβαν ο ηλίθιος φοκούσαρε εμένα. Μπορώ να το πάρω στο kill. Δεν γίνεται. Να τρέξω. Για εδώ θα παίξουμε. Ω! Μμμ. No way, πολύ κακό αυτό. Προσπαθήσω να κόψω το reset. Έλα ρε φίλε, τώρα βρήκες να πεθάνεις. Α, Ναι, δεν νομίζω τώρα θα είναι εδώ ο Τζάρβαν. πρέπει να παίξω και τι γίνει. Nosy dewdrop. Ναι, δεν μπορώ, Αντώνη. Να Ναι, έρθω. όχι, δεν είναι έτσι. Αυτή που δεν ήρθε ο Μούντο προς παρόν. Οπ. Οκ, never mind, το πήραμε. Δεν ξέρω γιατί μας άφησαν να το πάρουμε αυτό, αλλά... Θα μπορούσε πολύ εύκολα να έρθει ο τέτοιος και να το πάρει. Και... Πώς έχουμε εδώ. Αν έχουμε τίποτα αυτή τη φορά. Thankfully. Είναι Drake Ναι, αυτό. there it is. Climb, πρέπει να φτάσω λίγο σε level. Ξέρεις ποιο είναι το καλό, το θέμα είναι ότι η Vayne το ψιλοπαίζει το game, ξέρει τα mechanics, η Caitlyn δεν είναι τόσο καλή. Ξέρω. Γάμο. Σκοτώσαμε bot όμως. Καλό, καλό. Θα χάσω λίγο την bot side jungle μου. Αλλά εντάξει, παίρνουμε 2 για 1. Θα να πεθάνω εγώ εκεί. It is what it is, I guess. Είναι καλά και ο Solo όμως ρε φίλε, έχει 2 kills. Έχει μείνει λίγο πίσω στο farm. Καλά είναι, καλά είναι. Θα είμαι εγώ, θα είμαι πίσω μόνο. Όχι, είσαι αρκετά πίσω. Καλά δε Spock που τους έπαιξες. Ρε φίλε, Έχει σούλτη, γιατί δεν είναι.
Είναι και ο Jarvan τώρα, εντάξει. Α, πρώτα. Δεν είναι πιο τι. Έχει φλάσσει, έχει. Μα τώρα το can do, buddy. Ποιοι είναι στο jungle πιθανότατα. Α, δεν κάνει dive. Α, δεν πήγε στο jungle. Πήραμε πολλά κουμπιά okay. εδώ πέρα τώρα στο bot. A railing, sailing, as yelling. Πού θα πάρουμε πρώτο turret? Yeah. An ally has been slain. Ah. Πεθαίνετε εκεί, Αν μπορείς να σκοτώσει. Θα ήταν πολύ unlucky. Πάτε loops. Και flash ο τέτοιος. Unlucky, full unlucky. Έψιλον! You'll see more of your eyes closed. Μου φαίνεται πολύ season για junglers. Πότε δεν ήταν. I recommend skipping. Ναι, δεν νομίζω μπορούμε. Never were two in the eye. Ωραίος. Αυτό δεν πέτυχε. Μπορούμε. No. Όχι. Έλα και το flash. Φύγε. Ναι, έκανα polymorph. Χαμό. Όχι! Τραπ. Θα πεθάνει τώρα. Θα πατήσει καμιά EQ τώρα. Εντάξει, δεν έχει. Μην τρως όλο τον damage στη μάπα, Χριστέ μου! Α, ας μην αυτό το όπνο. Τι ωραία που τον πιάσαμε εκεί το μήλιο, το σκοτώσαμε. Το τρίτο kill το πήρε ο Sol στο mid. Όπα με bot είναι η Lux, bot είναι η Caitlyn, δεν γίνεται να το χάσουμε από τον Jarvan και τον Mundo αντικειμενικά. Τρολάρε αυτός. Άμα τους μπεις, Δεν μπορώ, δεν έχω τα δίκιο. μπράβο ρε, συνεχίζω. Ας δώσω. Εντάξει, παίρνουμε τώρα. Πόσο κλάτς είναι το Lulu ρε μαλάκα.
Let's go, τρόλαρα. Αυτό σου λέω, τρολάρουν, δεν γίνεται να το κάνουν contest ποτέ εκεί ρε. Σάρ το wave Μόνος εγώ. είσαι. Ναι. Μάλιστα. Εγώ θα φαρμάρω εδώ πέρα. Oh, thank you. Give me the loot. Give me the loot. Ήθελα gold για το Ardent ρε. Ναι, έρχομαι πάνω κατευθείαν. Ναι, τρέχω. Τώρα είσαι λίγο δυνατός. Έχω τον άλλο σου. Κάθεται 3 χιλιόμετρα πίσω. Ναι. Μη σου παίρνει τώρα τη ζούγκλα φοβάμαι αυτός. Όχι, δεν είναι εδώ. Εντάξει, καλά είμαι. Έτσι Πάλι. και το έπαιρνε. Killing spree. Το έχει ξεκινήσει. Όχι, δεν το έχει. Ναι, σε όλο έχεις δίκιο. Ας μπω ένα V5, γιατί έτσι. Αυτό μας είναι μέσα στο τρολάρι. That tasted purple. Ωραία, θα εντάρει το τέτοιο. Εντάξει. Πολύ σου λίγο εδώ. Τον Τζάρβαν. Εύκολο να το λες. Huge! Πρέπει να βάλω smite για να το σώσω. Εντάξει, έχω κι άλλο smite. Δεν είχα να πατήσω W. Δεν χρειαζόταν. Αλλά εσύ το πάτησες. Που δεν είσαι καλός μηχανικά παίκτης. Ελό μου, δεν θα φτάσει. Το beef γεράσει που τρεβείς. Χάσαμε first start όμως. Ή όχι, μαλακίες λέω. Δεν το ξέρω. Το έχουμε χάσει ήδη. Πω πήρα τις μπότες αυτή. Το χάσαμε αφού εντάξει ρε φίλο, μου τον μπήκε με τη μάπα λέει στα αρχίδια μου. Αρχίδια να το πάρω. Σημαίνει ότι είναι giga winnable αυτό το game. Α, που δώσαμε τις μπότες. Είμαστε Σιγά. πολύ δύσκολα. Σιγά τους μπότες. Ναι ρε σιγά ρε, δεν είναι ό,τι πιο OP υπάρχει. Ναι, αλλά ρε φίλε σκέψου ότι δεν στην Δες αντιπροτριάδα. εδώ, δες εδώ. 16 magic penetration. Ναι ρε Αντώνη, αλλά και πάλι τους κάνουμε at scale. Chill. Ισχύει ότι είναι σπασμένες. 5 movement speed οι άλλοι, ναι, δεν θα τη φτάσω ποτέ. Έλα, τι κάνουνε ρε. Έσω το game αδερφέ. Nice. Έκανα flash ulti του Detune και τους έκανε knock-up. Με την Παναγία σου. Α, σκοτώστε την, τα βάλω όλα. Άιτε. Μόνο αυτό γιατί, για να σκοτώσω το wave, μάντεψε. Δεν χρειαζόμαστε wave. That tasted purple. Ναι. Ναι, τώρα βγαίνει Drake όμως. Και δεν έχουμε tempo. Ίσως να μην χρειαζόταν να ανοίξουμε χέρα το game. Τέλος πάντων.
Εγώ το άνοιξα και μια χαρά ήταν. Απλώς αργήσατε να κάνετε B. Ή απλά δεν έπρεπε να κάνετε B. Client mine. Τώρα. Είχαμε Άστα. πάρα πολύ gold, ρε φίλε. Α, Ω, παίξω, έχω ulti. θα καν. Γεια σου Λίζα. Πάτσε σε κάποιον W, γιατί δεν πήγε. Μου βγαίνει ο Άτακαν. Άτακαν, το Άτακαν ρε. Ναι, θα πάω τώρα το πράγμα, ξέρω εγώ. Αυτό κάνουμε focus, αρχίδι μας για το Drake. Ποιο buff είναι. Εντάξει, τι να κάνω. Ναι. Μες στα χέρια. Ξεκίνα το. Your team has destroyed a turret. Τέλει άτομο αυτό, Όχι ρε. Δεν έκανα 15 τέτοια για να μην έρθουν. Για να δούμε, αντός πασιτάς χάσει το πρώτο smite στο Άτακαν. Έλα, δεν πήραμε το καλό το buff. Ω! Πω, γαμηθήκαμε, Αντώνη. Το XP του αιώνα. Αυτοί πάνε εδώ. Πάνε να πάρουν αυτά. Και σε παίξουν εδώ. Τώρα είμαστε αρκετά δυνατοί ρε φίλε. Αντικειμενικά. Ρε, τους είδαμε ρε αδερφέ. Τζάμπα χάλασα. Τσαο. Εντάξει, άκυρο ρε, πόσο value έχει βγάλει το Zinza αυτό το game. Ω, εδώ θα έρθει εδώ, ο Μίλιο. Words. What? Your turret has been destroyed. Αϊ. Δεν είχαμε και τη Vayne. An ally has been slain. Τι έκανε το παιδί, παιδιά, το παιδί έχει κόμπλεξ, παιδιά. Ναι, και καλά. Unstoppable. Flash heal ο άλλος. Παιδιά, το παιδί δεν έχει κόμπλεξ. Εμείς έχουμε. Ευχαριστώ και δολής, κουπίδι. Καλά, το Από παίρνω πάνω. αυτό. Nice. Ω, πουτάνας παιδί! Τι έγινε πουτάνας παιδί! Ο Σισά με τη λούλα του σε γαμάει! Θα πω! Εγώ! Όχι ρε, δεν έκανε το Zinza να με λούρι. Ωραίο ότι 7-0 σκουπίδι για να έχουμε ίδιο σκορ μετά. Καλύτερη Zero σχέση. jungle knowledge. Zero jungle knowledge. Cap Καλή- cap. Χριστέ μου. Πού είναι ο Μίλιο? Πώς το τρώω αυτό ακριβώς. Θα γυρίσω εσένα. Άρε, πώς την νόμιζα το τρώγαμε Άρα, εκεί. Τι, τρολάρε την ουλτή, δεν κατάλαβα. Ω, Όχι, νόμιζα τον έτρωγα με Q. Θα... Έχω μούλισον στον B. Μπορείς να τους πάρω το blue, καλά θα είμαστε. Μπορώ να κάνω turn από πίσω. Ναι. Α, είναι 4. Άσας. Μπες, αν τον έχω ulti. Δεν έχω ulti εγώ όμως και είναι 5.
Θα μου κάνουν, δεν Ναι, έχω ναι, άστο, φλακ, δεν έχω φλακ. άστο. Είναι η Keyvane, Παίξτε το απλά death, παίξτε το death. Εδώ όμως συνεχίζουν, Αντώνη. Ναι, ξανάρχομαι. Γύρισε η Caitlyn. Πέθανα. Ή και όχι. Αλλά είμαι Έλληνας! Δεν θα πεθάνω. Μαλάκα, της έκανα ακραίο bait. Δεν έχει σημαία. Αλλά και πάλι φοβόμουν. Τα W. Απλά για να σου βάλω εσύ να τους σκοτώσεις το έκανα. Όχι ρε! Κακό το Ζινζάο! Κακό το Ζινζάο! Ωραίες αναβαθμισμένες μπότες, σκουπίδια! Η Vayne παίρνει το kill! Vayne main! Α, τα έκανε καθόλου σπασμένο, αδερφέ. Είμαστε 4 level πάνω. Ναι, πρέπει να πάω Drake, μαλακές κάνω. Ναι, $1 νόμιζα πήραμε το game. Μάκα δε... Sorry. Εγώ 2 level πάνω από τον Μίλιο, Vayne 2 level παραπάνω από την Caitlyn, Sol 2 level παραπάνω από τη Lux, 2 level παραπάνω εσύ από τον Jarvan. Για τον Buffy είναι σπασμένο. Λογικά κακοί είμαστε γεράσιμοι. Εδώ εντάξει, το παίρνουμε κι εμείς, άκυρο. Δεν μπορείς να τον κάνω μάσο. Λίγο help, στάκαρα. Αναχωρείτε. Με την Caitlyn άλλα από πίσω να βαράνε. Βερέζει. LP Δεν μπορούμε να Vayne. φτάσουμε τίποτα. Ελ κουκουράτσος! Λα κουκουράτσος! Λα κουκουράτσος θα είπα τη μάπα. Εν τω μεταξύ κάνουν regen τα τέτοια πλέον. Τα next starts, οπότε πρέπει να προσέχουμε. Πω τα ντότζαρα όλα, αλλά είναι ακραία σπασμένο το γεγονός ότι παίζουν Jarvan Mundo και έχουν τόσα gap closers. Ισχύει, πάμε εδώ. Α, καλά! Flash. Άρα είναι λοσπίδι 0 death μαλάκα. Νομίζει παίζει 3CS. Χριστέ μου, το farm είναι abysmal. Σιγά, Αντώνη. Μακάρι κι εγώ να είχα 130. Ξέρετε, το παίζουμε πολύ 50-50. Καθόλου. Δεν είναι 50-50, είναι 90-10 γιατί τελείγουμε το game τώρα. Θα το σκοτώσουμε. Οκ. Μάς το πεις. Άλλος είναι με TP. Όλο TP. New season, same GG, χάνει τα 50-50. Παναγία σου. Ο άλλος έχασε το άγκρο και πήγε σκότωσε εμένα. Ξανά. Πότε βγήκε, γιατί βγήκε αυτό ρε. Αδερφέ κάνουν regen. Καλά σπασμένο του μπρέξι ότι κάνουν regen, αλλά τέλος πάντων. Λίγο γρήγορα το έκανα το regen. Έχει περάσει τόση ώρα. Πέρασε λίγη ώρα είναι αλήθεια. Έχει λίγη ώρα που πήγε, εντάξει. GG. 10-0-12 ο Sol, Χριστέ μου. Πρώτο game του season win.